Γεια σου, γεια. Φύγε από εδώ ρε μαλάκα, μιλάμε για σοβαρά θέματα. Κυδάκια. Μιλάμε για κόμες. Βάλ' το κόλο σου. Η μαμά μου έβαλε και κυδάκια. Σε κοπήγε. Φύγε ρε σπασίκλα. Φύγε. Φύγε από εδώ ρε μαλάκα. Μιλάμε για κόμενες. Έλα. Έλα εδώ. Η μαμά μου έδωσε και χυμό, θέλετε χυμό. Δεν θέλουμε αγόρι μου. Βάλε στον κόλλο. Μα έχει πολλές βιταμίνες. Ησυχία θέλουμε αγόρι μου. Πάλι ο σπασίκλας να πούμε. Άμα ξανά θα σε γαμίσω. Έλα εδώ Χρήστο, έλα εδώ να μιλήσουμε με σοβαρά. Φύγε από το σπασικλάκι. Μαλάκα, τι ρέχτες. Μια καβιάρα. Μαλάκα. Άντε πάλι. Τι θες αγόρι μου. Σουλάρα. Έλα, θέλουμε και φυλάκια. Θέλεις και κιλάκια. Δεν πειράζει πολύ, αλλά είσαι πολύ καλό. Τρώτε και κιλάκια. Να πάρω εγώ. Ναι, τρώμε και παιδάκια. Γιατί θα το πάρεις. Είναι εγώ. Μ' αρέσει αγόρι. Σας αρέσει. Ναι, είναι ωραίο. Για να δοκιμάσεις και από τα κεψεδάκια σου. Σουβλάκι θέλετε. Σουβλάκι έχεις, πού έχεις. Πού? Τα φάγα στον δρόμο. Τι λες Τότε τότε. τι μας λέγε Άρε κεψεδάκια. φίλε τώρα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Τι λες. Δεν θα κάνεις ποδήλατο λίγο και μόνος. Θα είχα Τι είναι ποδήλατο. ποδήλατο. Το δικό μου το μαύρο το έχει. Το μαύρο. Πάρε το μαύρο. Πάρε καλό. Ποδήλατο.